κάλεσμα του Αγροτικού Συλλόγου Αστερουσίων, κυρίως προς τους αμπελοκαλλιεργητές, να διεκδικήσουν συλλογικά και οργανωμένα εκείνη την έκτακτη οικονομική ενίσχυση που χρειάζονται για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν και τα πρόσθετα οικονομικά βάρη που επιφέρει αυτή η αστάθεια του καιρού στην παραγωγή. Καλημερίζω τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Μανώλη Καρκαβάτσο. Επιλέγω εκείνος με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και πολύ καλύτερα τουλάχιστον από εμένα να μας πει τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν. Καλημέρα σας, κύριε Καρκαβάτσο. Καλό πρωινό, ώρα καλή σας, κύριε Δουνιεράκη. Τον ακούσατε καλή. Το Μαρουσάκη, τον κλέαρχο, έτσι. Τον άκουσα. Μα εμείς το ζούμε αυτό, το ξέρουμε, το είδαμε. Το ψημόκερος αυτός έχει επιπτώσεις. Έχει και καλά βέβαια, αλλά έχει βέβαια και ζημιές τέτοιες που εμείς τις ξέρουμε και τις αντιπαλεύουμε. Εξάλλου, κοιτάξτε τώρα, δεν είναι οι κλιματικές αλλαγές. Είναι μέσα στο πετσί μας, δίκανα τα. Το θέμα είναι πώς θα αντιμετωπίζουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Και δέτε, οι μοίρες τώρα είναι και κρίσιμες, έτσι, από πολλές πλευρές. Εμείς λοιπόν τώρα εδώ κάτω λέμε το εξής, ότι ούτε ανεξάρτητοι είμαστε τα προβλήματα, ούτε αδιάφοροι, ούτε αχρωμάτιστοι, ούτε θέλουμε να έχουμε διάθεση να φωτογραφιζόμαστε. Για εκείνους οι οποίοι δεν ξέρουν που είναι ο Αγροτικός Σύλλογος Αστερουσίων, που είναι τα Αστερούσια κλπ, μιλάμε για τα νότια του Ηρακλείου. Γιατί έχουμε, Μεσαρά. Έτσι, γιατί έχουμε πάρα πολλούς φίλους, οι οποίοι μας ακούν από όλη την Ευρώπη και όχι μόνο από όλο τον κόσμο διαδικτυακά, έτσι για να τους δώσουμε, και δεν είναι κριτική και δεν ξέρουν, για να τους δώσουμε την εικόνα, ναι. Λοιπόν, εμείς λοιπόν σε αυτή την κατεύθυνση τώρα δέτε, δεν έχουμε διάθεση να κατεβάσουμε τον πύχη των προβλημάτων. Ούτε να φτάσουμε σε ένα σημείο, ρε παιδί μου, να χαιρετιόμαστε με υπηρεσιακούς παράγοντες και μια σειρά άλλα πράγματα. Ούτε και να κρύψουμε τα προβλήματα που έχουμε. Γιατί κοιτάξτε τώρα, αυτά τα ψίχουλα της αποζημίωσης που κατά καιρούς παίρνουμε, δεν μας το λύνουν το ζήτημα. Και μάλιστα προεκλογικά τώρα, λέω, εμείς αυτά τα ξέρουμε. Λέμε λοιπόν ότι διαχρονικά το βάζει το οργανωμένο αγροτικό κίνημα, ότι το κόστος παραγωγής έχει συγκεκριμένα ζητήματα που εκτινάσεται. Και ένας από αυτούς, το είπε καλά ο ειδικός ο κύριος Μαρουσάκης, είναι οι κλιματικές συνθήκες οι οποίες επιβαρύνουν αυτή τη ζημιά στην παραγωγή μας. Λέμε ότι εάν καταργηθεί το ΦΠΑ στα εφόδια, στα λιπάσματα, στα φάρμακα, μειώνεται το κόστος παραγωγής και ειδικότερα σε αυτή την περίοδο τώρα, κυρία Δουλιεράκη, που με αυτές τις αστάθειες που έχει ο καιρός, όλες οι ασθένειες και οι βρωμιές μπαίνουν μέσα στα πέλια ειδικότερα, αλλά και στις ελιές έχουμε ζήτημα. Άρα λοιπόν πρέπει, και εμείς βρισκόμαστε μονίμως τώρα στα πέλια, και ο πυρηνόσπορος, ας πούμε, δεν βγαίνει έξω. Καταπολεμείται, φροντίζει να περιφρουρήσει το αμπέλι να μπει, αλλά αυτός είναι μέσα, διότι ο καιρός τον ευνοεί. Ναι, και σωστά. Και όσο συνεχίζεται αυτή η αστάθεια, ακόμα και αν τώρα το πρόβλημα μπορεί να είναι ακόμα μικρό, όσο συνεχίζεται αυτή η αστάθεια, επιδεινώνονται τα προβλήματα. Εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα. Ακριβώς. Μεγαλώνει η παρεμβατικότητά μας μέσα στο χώρο παραγωγής, με αποτέλεσμα να εκτινάσετε το πορτοφόλι της αγροτιάς στα ύψη και να μην μπορεί να... Και έχουμε βέβαια την εικόνα το πώς εξελίσσονται οι τιμές. Για να μειωθεί λοιπόν το κόστος παραγωγής πρέπει να πάρουμε συγκεκριμένα μέτρα. Όπως ας πούμε η κατάργηση του φόρου στα κατανάλωση στα καυσίμα, το αγροτικό πετρέλαιο. Είναι σοβαρό ζήτημα αυτό. Σε αυτή την κατεύθυνση λέμε εμείς σαν αγροτικός σύλλογος να παλέψουμε συλλογικά για έκτακτη ενίσχυση, αναστρέμα, τώρα που να μπορούμε να καλύψουμε τις παρεμβάσεις που κάνουμε, μια και που έχουμε δεδομένο την αύξηση των τιμών, έτσι την εκτείναξη του οικογενειακού προϋπολογισμού, με βάση αυτή τη λογική. Και όχι τώρα να πάμε να παρακαλούμε τους εκάστοτε ότι ελάτε να μας αποζημιώσετε, που ξέρουμε ένας κανονισμός του ΕΛΓΑ, σε ποιες καλέδες μας στέλνει και τι ψίχουλα μας πέμπει. Άρα εμείς καλούμε την αγροτιά σε αυτή την κατεύθυνση. Και επειδή ο Αγροτικός Σύλλογος, σας είπα και προηγούμενα, δεν είναι ανεξάρτητος, δεν είναι αδιάφορος, δεν είναι αχρωμάτιστος. Έχει χρώματα, έχει τα προβλήματά του και πρέπει να τα αναδείξει σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτό τονίζουμε στην ανακοίνωσή μας. Και ξέρετε, κύριε Δουλιεράκη, κάτι ακόμα. Αντιμετωπίζουμε ένα φαινόμενο. Εμείς στα πέλια έχουμε τρεις παράγοντες.
τα βιολογικά, τα επιτραπέζια εινοστάφυλλα, αλλά έχουμε ακόμα και μια εξέλιξη που μας ευνοεί το τελευταίο διάστημα, τα ντολμαδόφυλλα. Δηλαδή, τα βιολογικά, για να πετάξει έξω τον πυρηνόσπορο, δεν φτάνει πια η βιολογική καταπολέμηση. Θέλει λοιπόν συμβατική καταπολέμηση, που σημαίνει πάπα τα βιολογικά. Τα επιτροπέδια και τα νεοποιήσιμα εκτινάσουν, είπαμε, κόστος παραγωγής και ποιος θα τον βγάλει τώρα τον πυρηνό ξεροόσπορο και τη χολέρα, ένας θεός κατέχει. Και έχουμε και τα ντολμαδόφυλλα, τα οποία το τελευταίο διάστημα πολλοί παραγωγοί, για να τα πάνε πέρα, κόβουν τα φύλλα, τα προμηθεύουν στην αγορά και τους πελοσπόδες και βγάζουν, ας πούμε, ένα μεροκάματο. Αυτά τώρα, έχει πει και σατά ο πυρηνόσπορος. Εάν λοιπόν αυτά δεν καταπολεμηθούν, που άμα καταπολεμηθούν, άρα κόβονται το εισόδημα, δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε στην αγορά, καταστρέφεται και το αμπέλι του χρόνου. Δηλαδή και το φυσικό κεφάλαιο φεύγει. Καταλαβαίνετε σε τι δυσκολίες βρίσκεται αυτή την περίοδο, παρά το ότι τα ψιμόνερα έχουν και ευνοϊκές συνθήκες, ειδικότερα σε ελιές. Ετούτες όλη αυτή η καταπολέμηση έρχεται σε αδιέξοδο, γιατί το πορτοφόλι μας δεν φτάνει. Οι κυβερνήσεις και της Νέας Δημοκρατίας τώρα, γιατί τα πράγματα είναι απλά, ποιος έχει αυτή την ευθύνη, δεν πέφτουν πάνω στο πρόβλημα, δεν ζητούν, και εμείς διαχρονικά το έχουμε αναδείξει αυτό για το κόστος παραγωγής, και εδώ είναι να απαντήσουμε και εδώ είναι να οργανώσουμε την πάλη μας για να το διεκδικήσουμε.